donc il n'y a plus vraiment, il n'y a plus de fonctionnement démocratique, mais une hiérarchie bien établie qui décide de tout. Επομένως, περνάμε από μια δημοκρατική δομή σε μια απολύτως ιεραρχημένη δομή, η οποία παίρνει τις αποφάσεις με κάθε τρόπο. Avant, on ne pouvait pas embaucher sur des contrats à durée indéterminée ou déterminée. C'était illégal. Παλιά ήταν παράνομη η πρόσληψη με συμβόλαια είτε ορισμένου είτε αορίστου χρόνου. Maintenant, le président peut embaucher qui il veut en contrat à durée indéterminée ou déterminée sans demander l'avis des autres conseils. Με τον νέο νόμο, ο πρόεδρος μπορεί να συνάψει συμβόλαια είτε ορισμένου είτε αορίστου χρόνου χωρίς να ζητήσει τη γνώμη της συγκλήτου. Conseil scientifique et dans les universités, il y a... Τη συγκλήτου ή του επιστημονικού συμβουλίου. Υπάρχει και ένα επιστημονικό συμβούλιο μέσα στο πανεπιστήμιο. Dans les universités, il y a des conseils scientifiques qui dirigent les axes de recherche et des conseils de la vie étudiante qui organisent la vie de l'université. Και υπάρχει υπάρχει το συμβούλιο το επιστημονικό, υπάρχει και ένα συμβούλιο φοιτητικής μέριμνας και υπάρχει και το διοικητικό συμβούλιο που είναι η συγκλήτωση, το αντίστοιχο της συγκλήτου της δικής μας. Χωρίς να ζητήσει τη γνώμη τους, μπορεί να διορίσει αυθαίρετα όποιους θέλει. Avant, ces conseils avaient beaucoup de pouvoir. Προηγουμένως, οι επιτροπές, τα συμβούλια αυτά είχαν αρκετή ισχύ. Maintenant, ils ne donnent que des avis. Από εδώ και πέρα, μόνο συμβουλευτική ισχύ. Et le président peut passer par-dessus. Και ο πρόεδρος, ο Πρίτανης, μπορεί να πράξει χωρίς να πάρει υπόψη του στη Συμβουλή. Pour le financement des universités, για την χρηματοδότηση τώρα, des fondations ont été créées. Ιδρύθηκαν κάποια ιδρύματα. Et ces fondations ont donné de l'argent sur des thématiques bien précises qui sont rentables pour le secteur privé. Και αυτά τα ιδρύματα θα χρηματοδοτήσουν το πανεπιστήμιο σύμφωνα με κάποια κριτήρια τα οποία θεωρούνται αποδοτικά για τον ιδιωτικό τομέα. Pour les universités, il y a 80 universités en France. Τώρα περνάμε στο θέμα των φοιτητών. Υπάρχουν 80 πανεπιστήμια στην Γαλλία. Université, les grandes écoles y compris, dans quelle université? Πανεπιστήμια χωρίς το κομμάτι που είναι που παίρνουμε εξετάσεις στις λεγόμενες μεγάλες σχολές. On va passer à 10 gros pôles ensemble sur toute la France. Αυτά θα ομαδοποιηθούν σε αυτό που λέγεται 10 πόλους, που θα καλύπτουν όλη την επιφάνεια της Γαλλίας. Et donc ces grands pôles regroupent des universités du public, des écoles privées et des écoles confessionnelles. Λοιπόν, αυτά τα πανεπιστήμια, αυτή η πόλη θα περιλαμβάνει πανεπιστήμια, ιδιωτικά ιδρύματα και θρησκευτικά ιδρύματα στη Γαλλία. Από παράδοση υπάρχει υπάρχουν ιδρύματα εκ παραδόσεως που εξαρτώνται από την Εκκλησία και όλων των βαθμίδων. Και κυρίως στη Γαλλία, όταν μιλάνε για ιδιωτική εκπαίδευση, το μεγαλύτερο κομμάτι της ιδιωτικής εκπαίδευσης ελέγχεται από την Καθολική Εκκλησία ή ενδεχομένως και κάποια άλλα δόγματα. Επομένως, όλα αυτά συμπεριλαμβάνονται μέσα στον πόλο. Institut universitaire de formation des maîtres. Ναι, υπήρχε μία δομή που έφτιαχνε
προσωπικό της Μέσης Εκπαίδευσης. Αυτό έκλεισε. Et en plus, les étudiants doivent faire une année d'études en plus et οι φοιτητές πρέπει να κάνουν ένα χρόνο σπουδών επιπλέον. Et arrivent directement dans les lycées sans aucune formation pratique. Μάλιστα. Και φτάνουν και πηγαίνουν μετά στα σχολεία, στα λύκεια, χωρίς πρακτική άσκηση. Συγγνώμη, στο ΚΑΠΕΣ δεν υπάρχει πια. Le but est de fermer les CAPES. Le but est de transformer les concours publics en qu'il n'y ait plus de concours, mais simplement qu'il y ait des diplômes et que chaque étudiant postule sur des postes avec son diplôme. Μάλιστα, ο στόχος είναι να καταργηθούν. Στη Γαλλία υπήρχε, για όσους δεν το γνωρίζουν, ένα σύστημα το οποίο μέσα από εξετάσεις, μετά τις βασικές σπουδές, για κάποιο χρονικό διάστημα, όσοι πετύχαιναν έπαιρναν μία μόρφωση για να διατηρηθούν στα σχολεία και ήταν και από αρκετά σκληρά, αρκετά δοκιμασμένες εξετάσεις. Ο σκοπός τώρα είναι να φύγει αυτό το σύστημα, να προσθεθεί κάποιος χρόνος επιπλέον στη μόρφωση και μονάχα με το δίπλωμα να πηγαίνουν οι απόφοιτοι να υποβάλουν υποψηφιότητα για την α ή τη β θέση, κάθε άτομο δηλαδή, ανάλογα με τις θέσεις οι οποίες ανοίγουν. C'est comme ce que j'ai dit tout à l'heure, avec le pouvoir du président de recruter qui il veut. Les chercheurs vont postuler chez les universités pour être embauchés et payés. C'est la concurrence entre les chercheurs aussi. Pareil pour les enseignants. Επομένως, το σύστημα στο οποίο γίνεται, είτε οι υποψήφοι διδάσκοντες, ο καθένας απομονωμένα βάζει αίτηση για τις θέσεις οι οποίες ανοίγουν, ή για τους ερευνητές βάζουν και ανταγωνίζονται μεταξύ τους και αποφασίζει ο πρόεδρος του Πανεπιστημίου. Pour l'instant, c'est pas encore. Non, mais c'est pas encore. Mais c'est le projet futur. Αυτό για τα ΚΑΠΕΣ δεν έχουν ακόμα κατατεθεί. Είναι στα σχέδια να καταργηθούν αυτό το σύστημα των εξετάσεων κτλ. Και οπότε αυτή η ατομική και η ανταγωνιστική ο χαρακτηρισμός της ανταγωνιστικότητας για να πάνε να ανταγωνίζονται για κάποιες θέσεις λιγότερες από αυτές που υπάρχουν είναι αυτό το οποίο θα χαρακτηρίζει το καινούργιο σύστημα. Le but c'est de faire ce qui se passe à l'université aussi en lycée. C'est d'éclater les lycées. D'accord. Bon, pour revenir. Comme l'État ne va plus former ses enseignants, ce sont les écoles privées qui se lancent sur le marché. Επομένως, από τη στιγμή που δεν αναλαμβάνει το κράτος την καθ' εκπαίδευση των διδασκόντων ως διδάσκοντες, θα αρχίσει να ανθίσει ένα ιδιωτικό σύστημα επιμόρφωσης των επιστημόνων που θέλουν να πάνε στην εκπαίδευση. Bien avant vous, c'est le privé, bien en place, bien avant vous. C'est un point où vous êtes. Του είπε ότι σε εμάς η ιδιωτική εκπαίδευση πάνω σε όλα αυτά τα θέματα και τα φροντιστήρια είναι προηγούμαστε. L'État, comme il va y avoir 10 grands pôles, comme les universités et les écoles se regroupent, la seule offre de formation va être dans le secteur privé où le prix pour une année est de 4 000 € pour devenir prof par exemple. Επομένως, η επιμόρφωση για να μπορείς να γίνεις καθηγητής θα παρέχεται από τον ιδιωτικό τομέα και η τιμή για ένα χρόνο θα είναι 4.000 €.
maximum, c'est 500 € par an Στη δημόσια, dans supérieur. στην ανώτατη εκπαίδευση, το maximum που τα δικαιώματα εγγραφής στο maximum είναι 500 €. 500. 500 τόσα. Εντάξει. Mais là, on passe sur 4000. Και βεβαίως από τα 500 πηγαίνουμε στα 4.000, δεν είναι απλώς δικαιώματα εγγραφής. Donc les universités vont devoir trouver de l'argent. Une idée, c'est de faire payer plus les étudiants. Και προφανώς για να βρουν χρήματα τα πανεπιστήμια, μία ιδέα είναι τα διάτρα. Un autre point, c'est sur les dérives des budgets des universités. L'évolution. Ένα άλλο θέμα που θα μας απασχολήσει είναι πώς θα εξελιχθούν οι προϋπολογισμοί των πανεπιστήμιων. Comme les universités auront leur propre budget, καθώς κάθε πανεπιστήμιο θα έχει το δικό του προϋπολογισμό, elles vont aussi pouvoir gérer leurs bâtiments. Επίσης θα διαχειρίζονται και τα κτίρια και τις κτηριακές εγκαταστάσεις. L'État donne les locaux, les bâtiments, leur entretien aux universités. Επομένως, το κράτος δίνει στα πανεπιστήμια τα κτίρια τους, τη διαχείριση, την συντήρηση και όλα τα συμπαρομαρτούμενα έξοδα. Au Québec, l'Université du Québec, ils ont fait ça depuis 5 ans. Εδώ και 5 χρόνια αυτό το σύστημα έχει γίνει στο Québec, στο Γαλλικό Καναδά, στο γαλλόφωνο Καναδά. La partie immobilière du budget représente maintenant 40% du budget total de l'université. Ο προϋπολογισμός των πανεπιστημίων κατά 40% πηγαίνει στις κτηριακές εγκαταστάσεις. Donc le reste, les universités vont pouvoir s'associer avec les constructeurs de bâtiments pour... Τα πανεπιστήμια θα μπορούν να συμβηθούν με κατασκευαστικές εταιρείες pour construire des nouveaux bâtiments et les louer pour faire entrer de l'argent. Για να φτιάξουν καινούργια κτίρια τα οποία θα νοικιάζουν για να έχουν έσοδα